Το μεταξύ το μόνο που φαίνεται είναι η ασπρουρά του Μάκη. Δεν φαίνεται τίποτα. Φαίνεται λίγο το κόκκινο. Έλα ρε Μάκη. Ένα χέρι. Ωραία σκηνικά περπατούσαν έτσι. Ναι. Τι θα γίνει, θα πάμε σπίτι μας. Τώρα που βρήκαμε. Δεν δίνει σημασία. Τον έχετε καιρό. Ένα χρόνο. Από όταν ήταν μικρό. Ναι. Όχι ένα χρόνο, λίγο λιγότερο. 2 μηνών τον πήρα. Δώσε τα όλα. Τέτοια ώρα δεν περίμενε να βρει μικρό σκυλί. Τέτοια ώρα κάνα μεγάλο περνάει και δεν το θέλει να κάνει. Από την έκπληξη μεγάλη γι' αυτό. Είναι τα παντού. Η ουρά του Μάκη. Πες γεια σου εδώ, Μάκη. Νιώθουνε τώρα ρε παιδιά. Έχουνε και αυτά τα δικά τους. Βέβαια, ναι. Σε λίγο ο Μάκης θα τον ξεντήσει τώρα. Θα τον βγάλει το φουστάκι τελείως. Σηκώνει ο Μάκης έτσι. Θα τον κάνει. Το έχεις Μάκη, το έχεις. Πιστεύω μετά θα έπρεπε να βάλουμε και συνέντευξη. Με δύο πόδια πάει ο άλλος. Θα σου σκίσει το φουστάνι σου ο Μάκης. Θα πληρίζει τώρα. Ναι, ναι. Ο Μάκης δεν βουλάζει εκεί. Μάκη. Έλα. Δεν πρόκειται, θα ξεφύγει, άστο. Ναι, αλλά είναι μικρό σκυλάκι. Δεν πρόκειται να κάνει τίποτα. Καλά, 3,5 λεπτά βίντεο είναι, έλεος. Το πίθανο. Κρατάει ένα στο μυαλό και βρίσκει ισορροπία για λίγο. Εντάξει, εγώ χάνω όλο το live, ρε παιδί μου, κοιτάω. Ρε, κλείσει το. Πλάκα έχει, ας. Από την αρχή παίξαμε, από το δίκτυο. Τέλος.